Ήταν ένα παιχνίδι, νομίζω, μοιρασμένο. Όπως είδατε όλοι, νομίζω ότι όποια ομάδα κατάφερε να πετύχει τον γκολ θα τις έμενε. Εμείς προσπαθήσαμε να πετύχουμε κάποιον γκολ, δεν τα καταφέραμε. Στο πρώτο ημίχρονο, νομίζω, είχαμε τις ευκαιρίες, είχαμε την υπεροχή. Έπαιξε σημαντικό ρόλο και ο άνεμος που υπήρχε σήμερα στο γήπεδο. Αν είδατε, στο πρώτο ημίχρονο είχαμε εμείς την υπεροχή και την κατοχή. Στο δεύτερο ημίχρονο, λόγω του ανέμου, γύρισε η κατοχή. Ήταν φυσιολογικό, το περιμέναμε. Νομίζω ότι σε τέτοια παιχνίδια, όταν δεν καταφέρει να σκοράρει στην αρχή που βρίσκει ευκαιρίες, μετά καταφέραμε και κρατήσαμε το 0 πίσω, που είναι ένας σημαντικός παράγοντας για μας, να κρατάμε το 0 στην άμυνα. Στο τέλος κινδυνεύσαμε να δεχτούμε και έναν γκολ, αλλά νομίζω η ισοπαλία ήταν δίκαιο αποτέλεσμα. Είμαι ευχαριστημένος από την προσπάθεια των παιδιών και είμαι σίγουρος ότι αυτός ο βαθμός θα σημαίνει πολλά για μας στο τέλος του πρωταθλήματος. Θέλω να ευχηθώ καλή συνέχεια στην ομάδα του Ολυμπιακού. Ακολουθεί έτσι ένα δύσκολο πρόγραμμα, πολλά παιχνίδια σε λίγο χρονικό διάστημα. Πώς σκέφτεστε να το διαχειριστείτε και για το στόχο του κυπέλλου μας πείτε πώς το βλέπει η δόξα? Κοιτάξτε, όπως λέω κάθε εβδομάδα, εμάς αυτό το πιο σημαντικό για μας είναι ο επόμενος αγώνας. Τώρα θα αφήσουμε στην άκρη το πρωτάθλημα, έχουμε το θεσμό του κυπέλλου που σίγουρα μας ενδιαφέρει. Είναι σε 3 μέρες το παιχνίδι, θα προετοιμαστούμε κατάλληλα ούτως ώστε να πάμε, έχουμε ένα δύσκολο αντίπαλο στο Δασάκι, τον Εθνικό, και θα αφοσιωθούμε στο θεσμό του κυπέλλου. Από εκεί και πέρα γνωρίζουμε ότι όλα τα παιχνίδια είναι δύσκολα, δεν υπάρχει εύκολος αντίπαλος, το βλέπετε όλοι νομίζω στο φετινό πρωτάθλημα που, επαναλαμβάνω, για μένα ίσως είναι το καλύτερο πρωτάθλημα όλων των εποχών. Αλλά το μόνο που έχω να πω είναι ότι εμείς βλέπουμε το επόμενο παιχνίδι που είναι το κύπελλο.